κύριε Πρόεδρε. Από τη μεριά του Πολιτισμικού Οργανισμού του Δήμου Αθηναίων, ευχαριστούμε όλες και όλους που ήρθατε εδώ, μέσα σε αυτούς τους δικούς μας χώρους, να εκθέσετε τη δουλειά σας. Ξέρουμε ότι οι χώροι του Δήμου Αθηναίων είναι υποδιάθεση για όλους τους ανθρώπους της πόλης μας που θέλουν πραγματικά να ανοίξουν τη δουλειά τους. Ξέρουμε ότι ένας πολιτιστικός σύλλογος εργαζομένων έχει στόχο να δείξει τη δουλειά των μελών του και έτσι έκανα μια πρώτη γύρα, ήδη από προχθές όταν δίνατε την έκθεση και σήμερα και είδα ότι πραγματικά υπάρχει πολλή διάθεση, μεράκι. Η δουλειά μας στον ελεύθερο χρόνο έχει πολλούς στόχους. Από μια μεριά να γεμίσουμε τον χρόνο μας με έναν τρόπο ευχάριστο. Από την άλλη, σίγουρα να γεμίσουμε τον χρόνο μας με μια δουλειά που μας γεμίσει από την ενεργητικότητα. Γι' αυτό νομίζω το έχουμε ανάγκη. Ιδιαίτερα στους δύσκολους καιρούς που περνάμε, έχουμε ανάγκη και να ξεφύγουμε, αλλά κυρίως ο χρόνος μας να γεμίσει από μία δημιουργία, από τέχνη και χαρά. Και συχνά αυτή η δημιουργία, αυτούς τους καιρούς, μπορεί και να μας χρησιμεύει καμιά φορά να κερδίσουμε και πουλώντας ίσως τη δουλειά μας σε ένα ορισμένο βαθμό. Εμείς ξέρετε εδώ στον Πολιτισμικό Οργανισμό του Δήμου κάνουμε και μαθήματα λαϊκής επιμόρφωσης και προσπαθούμε η παραγωγή των φίλων μας και από τα μαθήματα να είναι κρίσιμη στους ανθρώπους. Τα ΕΛΤΑ είναι ένας οργανισμός που για όλους μας είναι πάρα πολύ φιλικός. Είναι ένα κομμάτι της ζωής μας. Το χρησιμοποιούμε όλοι μας για να επικοινωνούμε είτε με τους αγαπημένους μας, είτε με αυτούς με τους οποίους έχουμε ανάγκη. Οπότε να έχουμε εδώ το πολιτιστικό σύλλογο το ΕΛΤΑ είναι να έχουμε ένα φίλο μας. Και είμαστε πολύ περήφανοι αν μπορούμε έτσι κάτι λίγο να σας προσφέρουμε. Πολύ λίγο. Να ξέρετε πάντοτε ότι αυτή η χώρη θα είναι φιλική προς εσάς. Αισθάνουμε υποχρέωσή μας να διατίθενται στους συμπολίτες μας. Ο Δήμος Αθηναίων θέλει να συμπαραστέκεται στους συμπολίτες μας. Είναι μια εποχή δύσκολη, ιδιαίτερα για το κέντρο της πόλης μας, γιατί μέσα σε αυτή την περίοδο της οικονομικής κρίσης έχουμε και την ερήμωση του κέντρου και ξέρουμε ότι όλες αυτές οι εκδηλώσεις βοηθάνε στο να δίνεται ζωντάνια στο κέντρο της πόλης, επιπλέον. Και αυτό το θέλουμε και γι' αυτό επιπλέον θα είμαστε στο πλευρό σας κάθε φορά που το έχετε ανάγκη. Καλή δύναμη λοιπόν να συνεχίσετε και ευχαριστήρια κύριε Πρόεδρε. Θα μου επιτρέψετε, καλωσορίζοντας λοιπόν τους αγαπητούς συναδέλφους, να καλωσορίσω και ιδιαίτερα τον Διευθυντή Επιθεώρησης ΕΛΤΑ μας, τη μάη παρουσία σας, τον κύριο Παπογιάννη, να ευχαριστήσω τα ελληνικά τα κεντρομεία για τη συμπαράστασή τους και την αρρωγή τους προς το σύλλογό μας, την Ομοσπονδία μας και βεβαίως κυρίως όλους τους συναδέλφους καλλιτέχνες που με μεράκι, καλή διάθεση και κόπο παράγουν αυτό το έργο και καταφέρνουν σήμερα εδώ με την αρρωγή του Δήμου Αθηναίων και του Πολιτισμικού Οργανισμού. Οφείλω θερμά να σας ευχαριστήσω, κυρία Φίλη, γι' αυτό, σε αυτό το υπέροχο χώρο να μπορούμε να εκθέσουμε το έργο μας. Το πολιτιστικό μας κέντρο στα τελευταία 4 μόλις χρόνια κατάφερε όλη τη δουλειά των συναδέλφων να την εκθέσει σε πραγματικά θα έλεγα στα 3 υψηλότερα σημεία εκκλησιακών χώρων στην Αθήνα, στο Τεχνόπολης, στο Αττικό Μετρό, στο Αστυνέμισο του Συντάγματος και σήμερα εδώ στο Πνευματικό Κέντρο. Για μας αποτελεί τιμή πραγματικά που μπορούμε τους συναδέλφους μας να τους παρέχουμε τη δυνατότητα να εκθέτουν σε χώρο τόσο ψηλής αισθητικής και αξίας. Κυρία Φιλίνη, πραγματικά μέσα από την καρδιά μας σας ευχαριστούμε και σε ένδειξη ευγνωμοσύνης και ευτυχίας από το τμήμα φωτογραφίας.
το τμήμα φωτογραφίας σας δίνουμε αυτή την πολύ όμορφη φωτογραφία. Την έχει τραβήξει η κυρία Διγαλέτονία και σας την προσφέρουμε και το γραφείο. Όπως επίσης θα σας παρακαλέσω τη φωτογραφία αυτή που είναι η κυρία Λαμπουδάκη Μαρία, παρακαλώ να έρθει εδώ, την προσφέρουμε για το γραφείο του Δημάρχου, του κυρίου Καμιλή. Παρακαλώ να την δώσετε. Να είστε καλά και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επίσης να ευχαριστήσω τους δασκάλους των τμήματων που κάτω από την δική τους καθοδήγηση και μαθητεία οι συνάδελφοί μας οδηγούνται στο να μπορούν να παράγουν αυτό το έργο. Τον κύριο Χατζηγιάννη Φάνη από τη φωτογραφία, η κυρία Αγγελική Παπαγιάννη στο τμήμα χειροποίητου κοσμήματος στο Κατασκευό και την Τζέννη, η δασκάλα γεωγραφίας και ζωγραφικής, η κυρία Τριβιζά. Τους ευχαριστώ, τους συγχαίρω για το έργο τους και τους συναδέλφους μας. Μη σας κουράζουμε περισσότερο, θέλω μόνο να επισημάνω δύο πράγματα. Προσέχοντας ειδικά τη θεματική αναφορά της φωτογραφίας, κυρία Φιλίππη, θα δείτε ότι στο 90% απεικονίζει ανθρώπους που κερδίζουν το ψωμί τους στους δρόμους της Αθήνας. Είναι κυρίως αλλοδαπή, αλλά και ημεδαπή και την ονομάζουμε «Ζω στην Αθήνα, η Αθήνα με ζει». Με ένα ιδιαίτερο κοινωνικό χαρακτήρα αποδοχής των ανθρώπων που έχουν πρόβλημα και συμπαράστασης. Επίσης, μια άλλη φωτογραφία εκεί στο πρώτο διάστημα θα δείτε ότι είναι παραμένει με τέτοιο τρόπο ώστε οι σκιές των ανθρώπων κάτω από το φως μεγαλώνουν. Και επισημαίνουμε ότι, σαν πολιτιστικό κέντρο, μέσα από αυτή τη φωτογραφία, ότι όταν έχουμε τον ήλιο που σηματοδοτεί το φως και την ωραιότητα της αρετής πίσω μας, τότε μεγαλώνει μόνο η σκιά μας. Αν έχουμε τον ήλιο μπροστά μας, τότε μεγαλώνει το πόη του ανθρώπου. Έτσι λέμε λοιπόν στο πολιτιστικό ότι με όλα όσα πράττουμε, δεν φιλοδοξούμε βεβαίως και δεν μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο. Πετυχαίνουμε όμως κάτι πάρα πολύ απλό και όμορφο. Αρνούμαστε να μας αλλάξει ο κόσμος, γιατί δυστυχώς έχει πάρει μια άλλη πορεία και εμείς παραμένουμε στα τέλη της αξίας μας. Δεν είναι τυχαίο όπως αναφέρουμε και εσείς ότι τα ελληνικά ταχυδρομεία, ακόμα και με δημοσκόπηση, σε όλο το κοινό, σε όλη την επικράτεια έχουν αποδοχή πάνω από 90%. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Πραγματικά κοινωνούμε τις σχέσεις μας με τον κοινό, με τον πολίτη, είτε σε επίπεδο εργασίας, είτε σε επίπεδο πολιτισμού. Για μια ακόμη φορά σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά.